Τραγούδα. Μέσα σου μια στιγμή. Με τη λεπτή φωνή, την ωραία. Μέσα σου μια στιγμή να ζούσα. Τίποτα άλλο δεν θα ζούσα. Τίποτα άλλο δεν θα χαρούσα. Μέσα σου μια στιγμή να ζούσα. Πάμε για το hip hop μετά. Κάτσε μια μουλιά. Πάμε τώρα, ρε τώρα. Πάμε τώρα. Ωραία, ρε. Πάμε. Δεν το ξέρω. Αυτό όπως το λέγεις πριν. Δεν το ξέρω. Πώς το λέγεις πριν? Βολάρε. Ναι. Καντάρε. Πάμε και δεν ήταν side off καθότανε. Πάμε. Ένας αετός. Πάμε. Μωρέ ένας αετός καθότανε. Βαριά φωνή, βαριά φωνή, βαριά φωνή. Μωρέ ένας αετός καθότανε Στον ήλιο στον και... ήλιο και λάζιότανε. Πάμε και το Ολυμπιακό ένα σύνθημα θέλω. Τρίλε, γερά, γάμα τα μουνιά. Με λεπτή φωνή. Τρίλε, γερά, γάμα τα μουνιά. Θέλω μου και ένα φυλάκι. Μα. Μα.